Κοίταξε να δεις. Τώρα θα προσπαθήσει να μας λύσει μερικές από τις απορίες που μας έχει προκαλέσει η συμπεριφορά του Βαλάντη ο φίλος του Ηλίας Οντρούγιας που είναι σήμερα μαζί μας μέσω Skype. Ηλία, καλημέρα, είσαι καλά. Καλά, πρέπει να είναι. Για ξαναπέστα. Καλημέρα, καλημέρα, λέω Μακούτα. Ωραία, Μακούτα. Καλημέρα, καλημέρα. Είσαι καλά, πώς είσαι? Δόξα τω Θεώ, εδώ στο σπίτι περιμένουμε τα χιόνια. Πώς πάτε με τις δουλειές και όλα αυτά? Έχετε δουλέψει καθόλου έτσι στο μεσοδιάστημα? Κοίταξε, που άνοιξε η στο μέσο διάστημα των Χριστουγέννων δουλέψαμε λίγο. Μετά μας κλείσανε πάλι, δεν κάναμε ούτε πρωτοχρονιά. Τα γνωστά είναι, τα ίδια και τα ίδια. Δύσκολα για όλους. Η ευχή ολωνών μας είναι να επιστρέψουμε σε αυτή την πολυπόθητη και πολύ συζητημένη κανονικότητα. Σήμερα λοιπόν θέλαμε να σε έχουμε κοντά μας με αφορμή όλο αυτό το περιστατικό με τον Βαλάντη και τη συζήτηση που έχει ανοίξει η συμπεριφορά του. Εσύ τον ξέρεις. Τον ξέρεις προσωπικά, τον ξέρεις φιλικά. Αυτό όλο που έχεις δει από τον Βαλάντη είναι κάτι που τον αντιπροσωπεύει? Κοίταξε να δεις. Εμείς τον Βαλάντη τον γνωρίσαμε όταν κάναμε μαζί ένα τραγούδι, στο στούντιο δηλαδή. Είναι ένα παιδί, πάρα πολύ καλό παιδί. Έχει πολύ καλές αρχές. Δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο που έδειξε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πραγματικά και εγώ που παρακολουθώ το Survivor, την ώρα που το είδα, λέω ότι δεν μπορεί να το έχει κάνει αυτό το πράγμα. Δέχομαι ότι είναι ένα παιχνίδι πάρα πολύ δύσκολο επιβίωσης. Και όταν μπαίνει πείνα, όταν η έλλειψη του τσιγάρου, του καφέ, όλα δουλεύουν στα κόκκινα. Αλλά αυτή η συμπεριφορά νομίζω ότι είναι ανάρμοστη, επίοικος ανάρμοστη. Και κάτω από τις ίδιες συνθήκες, Ηλία, ζουν και οι υπόλοιποι παίκτες, έτσι. Το θέμα ακριβώς, είναι τι χαρακτήρα ακριβώς. Και τι απλά πρόσωπο είναι χαρακτήρα, τι χαρακτήρα είσαι, αυτό ακριβώς. Όσο γενικά, ο Βαλάντης δεν είναι εκρηκτικός χαρακτήρας. Ηλία, μου είναι εκρηκτικός. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, πες. Ηλία μου, καλημέρα. Καλημέρα. Πιστεύεις καλημέρα. Ότι ο Βαλάντης το μετάνιωσε αυτό που είπε και τώρα πέρασε και περίπου μια εβδομάδα από όλο αυτό το περιστατικό? Άκου να δεις τι θεωρώ ότι έγινε. Κάποια πράγματα που λέγονται πίσω από την κάμερα. Όταν κάποιος τα πει στον αέρα και μπροστά σε μια κάμερα, καταλαβαίνεις πόσο πολύ μπορεί να σε εκθέσει. Οπότε εκείνη τη στιγμή κάνεις σπασμωδικές κινήσεις για να αποκαταστήσεις το όνομά σου, σε εισαγωγικά. Οπότε θεωρώ ότι ήταν μια παρορμητική κουβέντα αυτή που είπε. Ξέρεις κάτι, ρε Ηλία, όμως, έτσι πραγματικά. Δεν γιατί λέω, όλοι δεν το βλέπουμε. Τώρα λέμε αυτό που είπε στην Ευρυδίκη ήταν το κερασάκι στην τούρτα. Ή στα γόνα που λέμε που ξεχύλισε το ποτήρι. Γιατί όλοι μετριοπαθείς ήμασταν στην κριτική μας για το Βαλάντη τις προηγούμενες ημέρες. Δηλαδή, λίγο καρότο, λίγο μαστίγιο. Ναι, ναι. Του δίναμε ένα άκυρο. Λέγαμε όμως, άντε μωρέ, να μπορεί και λέει ο αγαθός γίγαντας, είναι λίγο ξύδιμος, αλλά θα το μετριάσει. Βάζει και το αλετοπίπερο, έλεγε στο Survivor. Βλέπεις όμως ότι εδώ βγαίνουν στον... Δηλαδή, είναι η επίθεση στη Μυριέλα, την οποία εγώ την πρώτη επίθεση εκείνη τη βρήκα τραγική και κακοποιητική. Κοίταξε, αν με ρωτάς, δεν θεωρώ ότι η Μυριέλα δεν κινεί λίγο τα νήματα για να δημιουργεί αυτή την ίντριγκα που λέμε. Αυτό δεν δίνει το δικαίωμα σε κανέναν άνθρωπο να είναι κακοποιητικός και επικριτικός σε πράγματα που αφορούν την προσωπική ζωή και το χαρακτήρα σου. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι πίσω από τις κάμερες όλοι μαζί μπορεί να κατηγορούσαν τη Μυριέλα και on camera όλοι να παίξαν το ρόλο του για να είναι οκ. Okay. Ναι, ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά πώς είναι η τηλεόραση. Ναι, ρε Ηλία, δεν πήγε στο παιχνίδι που κερδίζει ο πιο αληθινός. Που κερδίζει ο επιζών. Και εκεί την πάτησε. Γιατί όλοι οι υπόλοιποι προσπαθήσαν να είναι πιο αληθινοί. Ναι, αλλά βλέπεις ότι... Το θέμα με τη Μυριέλα, λέω πάντα. Εκτός από τη Μυριέλα, βλέπεις ότι έκανε παρέα με την Ευρυδίκη, γύρισε μετά και της είπε αυτό. Βλέπεις ότι πήγε στην Ευρυδίκη και της είπε, έλα να κάνουμε το ζευγάρι για να έχουμε μεγαλύτερη δημοφιλία και οι δυο μας. Δηλαδή βλέπεις ότι εν τέλει αυτό που εσύ λες ότι ήταν ο αληθινός και την πάτησε, και αυτός το ξέρει το παιχνίδι της τηλεόρασης και πήγε να το παίξει. Σίγουρα το ξέρει και πήγε να το παίξει το παιχνίδι της τηλεόρασης. Απλά μάλλον δεν του βγήκε. Ηλία, πιστεύεις και εσύ ότι πραγματικά ίσως το πήγε ένα τσικ παραπάνω, σου λέει, έχω δει πώς λειτουργεί η κατάσταση, τι τραβάει τη δημοσιότητα, τι μπορεί να μου κάνει καλό, γιατί κακά τα ψέματα σαν παιχνίδι πήγε να του κάνει καλό στην καριέρα του και καλά έκανε. Εννοεί, δεν το συζητάμε. Αλλά πιστεύεις ότι αυτό το σημείο που την πάθεις ακριβώς, ότι εκεί είναι που είχα στο μέτρο, στο πόσο ίδρυγκα θα κάνει. Πιστεύω, ναι, πήγε για να κάνει λίγο ίντριγκα, να ρίξει λίγο πιπέρι, να παίξει λίγο, κατάλαβες λίγο παραπάνω. Και του παράπεσε. Και μετά τον πήρε ο παρορμητισμός. Και το κάνει Λίσα. Είναι πάρα παρορμητικός άνθρωπος. Τον πήρε ο παρορμητισμός του και έχασε την μπάλα και έχασε και το δίκιο του. Και ο κόσμος τον έβγαλε και αυτό. Αν μου επιτρέπεις και χωρίς να ακούσω... Δεν είναι κακό παιδί. Αυτό το κρίνουν και οι άνθρωποι που κινούνται. Το κρίνει ο Θεός. Πάντως αν μου επιτρέπεις. Ναι, καλά, εννοεί. Το σκηνικό με την Ευρυδίκη δεν είναι ότι του βγήκε ο παρορμητισμός ή ότι ήταν λίγο πιο ξύδιμος. Αυτό ήταν μια κακία. Και η κακία
Είναι κακία, όπως και να την κάνεις, να την πεις. Είναι στο χαρακτήρα. Μπορεί να μην είμαι κακός άνθρωπος, να σου κάνω κακό, να σε θίξω, να σου βάλω τρικλοποδιά, αλλά η κακία είναι αυτό που σκέφτεται. Πόσο μάλλον στο κομμάτι της υγείας, που είναι το πιο βασικό. Και μην ξεχνάμε ότι και ο ίδιος ο άνθρωπος. Έχει περάσει και ο ίδιος. Και ίσως οι περισσότεροι και αναρωτηθήκαμε και λέμε πώς ξεστόμησε κάτι τέτοιο από τη στιγμή και ο ίδιος είναι παθών. Προφανώς ο ίδιος ένιωσε ότι στη δική του περίπτωση του έκανε καλό όλη αυτή η περιπέτεια στην υγεία. Εγώ προσωπικά έμεινα αλήθεια με ανοιχτό το στόμα. Δεν περίμενα αυτό. Τώρα, τι πιστεύεις ότι πώς θα το χειριστεί, πώς θα το σώσει ο Βαλάντης με το που θα βγει από το παιχνίδι, γνωρίζοντάς τον, ποιες κινήσεις ψήφισε. Κοιτάξτε, θεωρώ ότι επειδή είναι ειλικρινής άνθρωπος, θα πει τα πράγματα όπως είναι και θα πει και πράγματα που πάλι δεν θα τα πιστεύουμε και θα μείνουμε με ανοιχτό το στόμα. Αρχικά έχετε μιλήσει, γιατί έχει βγει, βρίσκεται. Δεν έχουμε μιλήσει. Έχουμε και αποκλειστικό ρεπορτάζ με την Κωνσταντίνα για να δούμε πού βρίσκεται ο Βαλάντης. Πώς περνάει αυτές τις πρώτες ημέρες έξω από το παιχνίδι, από το νησί των αγωνισμάτων, εν πάση περιπτώσει, γιατί εκεί βρίσκεται στο ξενοδοχείο. Δεν έχετε μιλήσει, δεν έχετε έρθει σε επικοινωνία. Όχι, δεν έχουμε καμία επαφή. Πιστεύω όμως ότι θα μιλήσουμε κάποια στιγμή και η απάντηση που θα δώσει πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ αληθινή. Και θεωρώ, ξαναλέω, ότι ήταν πάρα πολύ πιεσμένος ψυχολογικά. Δηλαδή, αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η ψυχολογική πίεση που δέχεσαι είναι τεράστια. Ηλία και κάθε χαρακτήρας το βγάζει αλλιώς. Ηλία μου, όμως, πάλι κάποια πράγματα δεν λέγονται, όπως και να το κάνουμε. Συμφωνώ, και από την άλλη, η περασμένη ερώτησή μου είναι, πιστεύω, γι' αυτό σε ρώτησα, ότι ο Βαλάντης το έχει μετανιώσει. Όπως και να τα πει, το έχει μετανιώσει γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, για να κλάψει ο κάμερα, πάει να πει ότι πληγώθηκε πολύ με αυτό που είπε. Ναι, ξέρεις τι πιστεύω όμως, ότι πληγώθηκε γιατί χάλασε την εικόνα του και έχει καταλάβει τώρα τι πιστεύουν όλη η Ελλάδα και οι συμπαίκτες του για εκείνον. Δεν έχει μετανιώσει αυτό που είπε. Σίγουρο. Έχει μετανιώσει ότι χάλασε αυτό που πήγε να χτίσει. Είναι λίγο αυτοκαταστροφικό. Εμένα αυτή την εικόνα μου δίνει. Θεωρώ ότι το έχει μετανιώσει, αν με ρωτάς. Εμένα προσωπικά ήταν Ηλία. Μακάρι να έχει πάρει το μάθημά του και να μην υποπέσει πάλι σε τέτοια σφάλματα. Γιατί αυτό ήταν ένα μεγάλο σφάλμα και δυστυχώς και για τους φαν του χάλασε και λίγο την εικόνα εντελώς που είχαμε για αυτόν. Γιατί εγώ για αυτούς που δεν τον ξέρουμε καλά, εννοείται ότι τη χάλασε. Αυτό. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλία μας. Να είστε καλά, καλημέρα. Καλημέρα, την αγάπη μας.